Παρακαλώ, παρακαλώ, κάντε ησυχία σας παρακαλώ. Κάντε ησυχία. Κάντε ησυχία σας παρακαλώ. Θα ήθελα να ρωτήσω σχετικά με την παράδοση που αφορά το κομμάτι των εθελουσίως αποχωρησάντων από το 2013. Με δεδομένο το σκηνικό που στήσατε προκειμένου να φύγουν στην εθελουσία και όσον αφορά τον χρόνο, την εμπλοκή της τράπεζας και πολλά άλλα πράγματα που πιστεύω να τα γνωρίζετε, αν δεν γνωρίζετε. Δεν ξέρω και πώς μπορώ να σας τα δώσω αυτή τη στιγμή. Καταλαβαίνω περίπου τι εννοείται. Τι προοπτικές, πάνω τι δυνατότητες νομικής διεκδίκησης έχουμε ώστε να μπορέσουμε να αποκαταστήσουμε τη τεράστια αυτή ζημιά που είναι γύρω στο 45% από το προσδοκόμενο. Είναι μια γενική ερώτηση που είναι μεγάλο το φάσμα αυτό και ίσως να μην το γνωρίζετε. Μας έχουν το 45% κύριε Πούρο. Τι θα γίνει, το ξέρω. Παρακαλώ. Το γνωρίζω το θέμα, αλλά να σας πω ότι την ταπεινή